Καλησπέρα σα, κυρίες και κύριοι. Πέμπτη σήμερα 19 Απριλίου και αυτή τη στιγμή ξεκινά το κεντρικό δελτίο ειδήσεων της τηλεόρασης του Art Channel Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Κάποια διαβολική μοίρα αποφάσισε να δημιουργήσει για την Ελλάδα ένα δίμηνο κόλαση τόσο στα οικονομικά όσο και στα εθνικά θέματα. Η απόφαση του Ταγίπ Ερντογάν να πετύχει τον απόλυτο εφηδιασμό και να πάει σε εκλογές στις 24 Ιουνίου προκαλεί νέα δεδομένα στη σχέση των δύο χωρών, με πολλούς αναλυτές να εκτιμούν ότι οι επόμενες 66 μέρες μέχρι τις κάλπες στη γειτονική χώρα θα απαιτήσουν ιδιαίτερη προσοχή από την Ελλάδα. Τον δύσκολο γρίφο των τουρκικών εκλογών της 24ης Ιουνίου και τη στάση που θα κρατήσει η Άγκυρα σε πολιτικό και στρατιωτικό επίπεδο προσπαθούν να κωδικοποιήσουν από χθες πολιτικοί και αναλυτές στην Ελλάδα, με την τουρκική προκλητικότητα να έχει χτυπήσει κόκκινο και να είναι θέμα χρόνου ένα θερμό επεισόδιο είτε σκόπιμο είτε από ατύχημα. Η Αθήνα θα βρίσκεται σε διαρκή συναγερμό προσπαθώντας να κωδικοποιήσει τις κινήσεις του Ταγίπ Ερντογάν. Καλά ενημερωμένες πηγές, τόσο στην Ελλάδα όσο και στις Βρυξέλλες, τονίζουν ότι το μυστικό που θα κρίνει τις ελληνοτουρκικές σχέσεις το επόμενο διάστημα κρύβεται στους πολιτικούς συσχετισμούς που θα διαμορφωθούν στο εσωτερικό της Τουρκίας μετά τις κάλπες. Ο χρόνος για την υποβολή των φορολογικών δηλώσεων άρχισε να μετρά αντίστροφα. Από μέρα σε μέρα, η Ανεξάρτητη Αρχή Δημοσίων Εσόδων αναμένεται να ανοίξει την ηλεκτρονική εφαρμογή στο TaxNet για την υποβολή των δηλώσεων φορολογίας εισοδήματος. Και φέτος η πληρωμή του φόρου θα γίνει σε τρεις διμηνιαίες δόσεις, η πρώτη εκ των οποίων θα πρέπει να πληρωθεί στο τέλος Ιουλίου ανεξάρτητα από το πότε θα υποβληθεί η φορολογική δήλωση. Η δεύτερη θα πρέπει να πληρωθεί έως το τέλος Σεπτεμβρίου και η τρίτη έως το τέλος Νοεμβρίου. Όμως κατά τη συμπλήρωση των δηλώσεων, οι συνταξιούχοι θα πρέπει να είναι ιδιαίτερα προσεκτικοί κατά τη συμπλήρωση των στοιχείων τους. Χιλιάδες συνταξιούχοι θα πρέπει να δηλώσουν με τροποποιητική δήλωση τα αναδρομικά της μηνιαίας εισφοράς υπέρ υγειονομικής περίθαλψης που έλαβαν με τη σύνταξη του Δεκεμβρίου του 2017. Έτσι, ποσά της τάξης των 200 έως 300 ευρώ θα πρέπει να δηλωθούν σε 4 έως 5 διαφορετικές δηλώσεις, εκ των οποίων κάποιες θα πρέπει να υποβληθούν χειρόγραφα στις ΔΟΗ, καθώς οι ηλεκτρονικές τροποποιητικές δηλώσεις υποστηρίζονται μέχρι και τη χρήση του 2015. Η απόφαση αναφέρει ότι οι συνταξιούχοι, στους οποίους παρακρατήθηκαν από τα εισοδήματά τους ποσά για τη μηνιαία εισφορά υπέρ υγειονομικής περίθαλψης κατά το διάστημα 1η-1η-2012 έως 30η-2016 και τα οποία τους επιστράφηκαν άτοκα με τη σύνταξη μηνός Δεκεμβρίου 2017, υποβάλλουν τροποποιητικές δηλώσεις για τη φορολόγηση αυτών των ποσών στα έτη που ανάγονται, καθώς και αρχική δήλωση φορολογικού έτους 2017 με επιφύλαξη, εφόσον στη σχετική βεβαίωση που θα τους χορηγήσει ο αρμόδιος φορέας, πέραν του καθαρού ποσού των συντάξεων που αντιστοιχούν στο φορολογικό έτος 2017, εμφανίζεται και ο διαχωρισμός των ποσών αυτών που επιστρέφονται στα έτη που αφορούν. Τέλος, οι τροποποιητικές αυτές δηλώσεις υποβάλλονται χωρίς πρόστιμα και τόκους, εφόσον υποβάλλονται εντός του φορολογικού έτους, στο οποίο εκδόθηκαν οι σχετικές βεβαιώσεις από τον αρμόδιο φορέα. Στο σημείο αυτό, να ανοίξουμε ένα παράθυρο στην ενημερωσή σας. Στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής έχουμε τον Αντιπεριφερειάρχη της Περιφερειακής Συνότητας Εύρου, τον κύριο Δημήτρη Πέτροβιτ. Κύριε Πέτροβιτ, σας καλησπέρισω. Καλησπέρα, κύριε Τοτοκότση. Ξεκίνησε η εβδομάδα δημόσιας υγείας, πολλές δράσεις σε όλες τις περιφερειακές ενότητες της περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, η οποία διαρκεί μέχρι και τις 22 Απριλίου. Ποια είναι το πρώτο σχόλιο σας? Υπάρχει μεγάλη συμμετοχή του κόσμου και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, κύριε Τοτοκότση. Αλλά το πιο σημαντικό επίσης είναι ότι υπήρξαν πολλοί φορείς οι οποίοι με τη συνδρομή τους, με την παρουσία τους, πραγματικά έδωσαν ένα άλλο νόημα και μια πιο συμμετοχική διαδικασία σε αυτό που η περιφέρεια υλοποιεί. Είναι δράσεις δημόσιας υγείας, δράσεις που πραγματικά έχει ανάγκη ο τόπος και δίνουμε ένα διαφορετικό στίγμα. Ένα στίγμα που έχει σχέση με το ότι πρέπει να γίνουμε όλοι ευαίσθητοι πολίτες για να έχουμε ένα συνολικό αποτέλεσμα. Σε εμάς στον Εύρο, και μπορώ να μιλήσω περισσότερο γι' αυτό, τη Δευτέρα είχαμε δράσεις στην Ορεστιάδα, την Τρίτη είχαμε στο Σουφλί, την Τετάρτη στο Διδημότυχο, τώρα έχουμε μερίδες στην Αλεξανδρούπολη, έχουμε και διάφορες άλλες εκδηλώσεις οι οποίες έχουν σχέση με το να ευαισθητοποιηθούν και τα παιδιά στο θέμα της δημόσιας υγείας και στέλνουμε όλοι μαζί ένα μήνυμα ότι μπορούμε πραγματικά να, μέσω της συνέργειας, μέσω της συμμετοχής, να πετύχουμε το καλύτερο δυνατό, να ενημερώσουμε τον κόσμο, να μπορέσουμε όλοι μαζί να αντιληφθούμε πόσο σημαντικό αγαθό είναι η υγεία και πώς μπορούμε να την προασπίσουμε και να την προάγουμε. Αυτές είναι οι στοχεύσεις και βλέπετε ότι δεν μένουμε άπραγοι. Κάνουμε δράσεις που πραγματικά είναι πρωτοπόρες. Άλλωστε, πολύ καλά θα θυμόσαστε ότι κάτι αντίστοιχο είχε γίνει και με την Ακαδημία Διαβίου Μάθησης,
μια δράση πρωτοποριακή της περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, που ξεκίνησε πάλι από τον Εύρο και ήταν μια συνέργεια της περιφέρειας με το Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης και με το ΤΕΙ Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, όπου καθηγητές κάναν διαλέξεις, ένα κύκλο διαλέξεων, και μάλιστα εδώ δίνονται και βεβαιώσεις στο τέλος σε όσους παρακολουθούν αυτές τις σημαντικές διαλέξεις. Ο στόχος είναι να υπάρχει κοινωνική συνέργεια και συμμετοχή. Ο στόχος είναι να εκμεταλλευόμαστε πραγματικά τις δυνατότητες του τόπου μας, αλλά και τους φορείς και τα ιδρύματα που υπάρχουν στην περιοχή μας. Νομίζω ότι αυτό ήταν ένα έλλειμμα που εμείς σταδιακά το διορθώνουμε. Κύριε Πέτρο, θα πάμε σε δύο θέματα που αφορούν τον νομό Εύρο. Καταρχήν, τι γίνεται με την ακτοπλογική σύνδεση Αλεξανδρούπολης-Σαμοθράκης? Κοιτάξτε, αυτό το θέμα, από ό,τι γνωρίζουμε, επιλύεται. Περιμένουμε τα επόμενα 24 ώρα. Θα έχουμε εδώ και τον Υπουργό, τον κύριο Κουρουμπλή. Ξέρετε, πριν από δύο χρόνια, όταν είχα επισκεφθεί τον κύριο Κουρουμπλή, του είχα θέσει το θέμα του μεταφορικού ισοδύναμου. Δηλαδή, το να μπορούμε να έχουμε φθηνότερα εισιτήρια μεταξύ προορισμών που είναι στην ξηρά, έχουν χαμηλότερο κόμιστρο μεταφορικό και στη θάλασσα επιβαρύνονται περισσότερο. Αυτό θα βοηθούσε πάρα πολύ, όχι μόνο τους κατοίκους, αλλά θα βοηθούσε, κύριε Τοτοκότσι, και την τόνωση του τουρισμού. Θεωρώ λοιπόν ότι είναι σημαντικό. Από την άλλη όμως, είναι επίσης μια παρέμβαση που πρέπει να γίνει. Θα πρέπει να δημιουργούμε και τις υποδομές και τις δομές, ειδικά στο θέμα της Αμοθράκης. Πρέπει να σας πω ότι μετά την καταστροφή εμείς έχουμε βγάλει δύο μεγάλους διαγωνισμούς που τρέχουν αυτό το διάστημα. Δυστυχώς οι διαδικασίες, λόγω του ότι αυτό δεν αφορά εμάς, αλλά αφορά κυρίως το κράτος, γιατί κάθε τόσο δημιουργούνται κολλήματα στις διαδικασίες. Εμείς έχουμε δύο μεγάλους διαγωνισμούς για παρεμβάσεις στις υποδομές της Αμοθράκης εδώ και 1,5 μήνα. Περιμένουμε να υπάρχει μια εξέλιξη για να ξεκινήσουν αυτά τα έργα. Δυστυχώς, όπως σας είπα, η γραφειοκρατία αποτελεί πάντοτε ένα εμπόδιο. Θα έπρεπε σε αυτές τις περιπτώσεις, γιατί η Σαμοθράκη είναι σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης, όλα αυτά να μπορούμε να παρακάμπτονται. Φαίνεται όμως ότι δεν το πράττουν όπως πρέπει. Κύριε Πέτρος, με τις πλημμύρες και την αντιμετώπιση τους στο Βόρειο Εύρο, τι γίνεται? Κοιτάξτε, οι πλημμύρες ήταν ένα φαινόμενο που ακόμη μια φορά μας δημιούργησαν σοβαρότατα προβλήματα, αλλά μόνο ένα νούμερο θα σας πω, ότι επί του πραγματικού το 2014-2015 είχαμε 153 ρήγματα. Σήμερα, κύριε Τοτοκότσι, μετά από αυτές τις μεγάλες πλημμύρες είχαμε μόνο 3 ρήγματα και κάποιες υπερπηδήσεις ανακομμάτων με κάποιες ζημιές. Φανταστείτε δηλαδή τη σύγκριση. Έγινε έργο, έγιναν ισχυρά αναχώματα, όμως αυτό, αν θέλετε, το δικό μου όχι παράπονο, αν θέλετε, η δικιά μου διαμαρτυρία έγκυται στο γεγονός ότι επί 15 μέρες που ήμασταν σε αυτή την κατάσταση αγωνίας, δεν είχαμε κάποιο ενδιαφέρον, δεν εκδηλώθηκε από την ίδια την κυβέρνηση. Ήμασταν μόνοι μας σε αυτή τη μάχη και ξέρετε πολύ καλά ότι τα ποτάμια δεν είναι δικά μας. Ανήκουν στην κυριότητα του κράτους. Κύριε Πέτρο, να τελειώσουμε με την Κομωτινή και το Μέγαρο Μουσικής Κομωτινής. Γιατί παραμείνει κόμμα κλειστό τρία και πλέον χρόνια, και ενώ η συντήρησή του είναι και κοστοβόρο? Κοιτάξτε, είναι ένα θέμα το οποίο πραγματικά ο Περιφερειάρχης το έχει εστιάσει το ενδιαφέρον του σε αυτό. Θεωρώ ότι το επόμενο διάστημα, κύριε Τοτοκότσι, από τον ίδιο τον Περιφερειάρχη θα υπάρχουν επ' αυτού ανακοινώσεις. Μάλιστα. Κύριε Πέτρο, θα σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Καλό σας βράδυ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Στο σημείο αυτό, να ανοίξουμε ένα παράθυρο στην ενημερωσή σας. Στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής έχουμε τον Αντιπεριφερειάρχη Τουρισμού της Περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, τον κύριο Κώστα Αντωνιάδη. Κύριε Αντωνιάδη, να σας καλησπέρισω. Καλησπέρα σας, καλησπέρα και στους τηλεθεατές σας. Ξεκίνησε η τουριστική περίοδος και πού βρισκόμαστε καταρχήν και τι έχει μεριμνήσει η περιφέρεια μέχρι τώρα? Έχει ήδη ξεκινήσει η τουριστική περίοδος και το θετικό είναι ότι από τις προκρατήσεις που έχουμε για την καλοκαιρινή σεζόν έχουμε μια αύξηση σε ποσοστό περίπου 7 με 8% σε σχέση με το 2017. Και αν λάβουμε υπόψη ότι το 2017 ήταν η καλύτερη τουριστική χρονιά όλων των εποχών, καταλαβαίνετε με την αύξηση που έχουμε για το 2018 θα σπάσουμε κάθε ρεκόρ τουριστικής προσέλευσης για την περιοχή μας. Και αυτό γιατί υπάρχει μια συνεργασία
μια αγαστή συνεργασία όλων των φορέων, που στόχος μας είναι να αναδείξουμε όλα εκείνα τα συντηρητικά αλλά και τα αναπτυξιακά πλεονεκτήματα που έχει ο τόπος μας. Μάλιστα, οι στόχοι, οι κεντρικοί στόχοι ποιοι είναι μέχρι τη λήξη της φετινής τουριστικής περίοδου? Κοιτάξτε, στόχος μας είναι, όπως είπαμε, να μην αναδείξουμε όχι μόνο το ήλιο σε κεφάλασσα. Καταρχήν, το θετικό είναι ότι η περιφέρεια μας γίνεται ένα ισχυρό brand name για τις βαλκανικές χώρες. Η συμμετοχή μας στις εκθέσεις φέτος και στην Ρουμανία, αλλά και στο Βελιγράδι, στην Σερβία, αλλά και στην Βουλγαρία, έδειξε ότι οι γείτονές μας μας εμπιστεύονται, μας προτιμούν. Και επειδή είναι και ένας οδικός τουρισμός, είναι ένας τουρισμός ευθυνός και επομένως μπορούμε ακόμα περισσότερο να το αξιοποιήσουμε. Οι Ρουμάνοι τους είδαμε και τους Τούρκους το Πάσχα, τις ημέρες του Πάσχα, παρόλο που φέτος ήταν δύο εβδομάδες νωρίτερα σε σχέση με το 2017. Παρ' όλα αυτά η ποιότητα των ξενοδοχείων μας ήταν πάνω από 90%. Από εκεί πέρα όμως εμείς επενδύουμε και σε άλλες αγορές, όπως στην Κεντρική και Βόρεια Ευρώπη. Να σας πούμε ότι στις 4 Οκτωβρίου την άλλη Παρασκευή για πρώτη φορά θα προσγειωθεί εδώ στο αεροδρόμιο της Καβάλας Μέγας Αλέξανδρος η πτήση από Βρυξέλλες Καβάλα. Είναι η πρώτη φορά που γίνεται η αεροπορική σύνδεση των Βρυξελών με την περιφέρειά μας και με το αεροδρόμιο της Καβάλας μέσα από την ΤΟΥΗ. Και επομένως, αν λάβουμε υπόψη και την αεροπορική σύνδεση που έχουμε από την Ρωσία μέσω της Έλληνε, του Μίνου Μουζενίδη, δείχνει ότι η περιφέρεια μας αποκτάει σιγά σιγά και φυσιογνωμία τουριστική, αλλά και ένα ισχυρό brand name. Εμείς όμως παιδούμε και στις θεματικές ενότητες. Έχουμε την νεοσυρά της Ροδόπης, ένα φανταστικό φυσικό περιβάλλον. Έχουμε το προσκυνηματικό και το θρησκευτικό τουρισμό. Έχουμε τον αθλητικό τουρισμό. Έχουμε τα μονοπάτια μας και όλα αυτά οφείλουμε να τα επενδύσουμε και να τα αξιοποιήσουμε. Μάλιστα. Κύριε Αντωνιάδη, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Καλό σας βράδυ. Και εγώ. Γεια σας. Πραγματοποιήθηκε στην αίθουσα Γεώργιος Παυλίδης της Περιφερειακής Ενότητας Ροδόπης η μερίδα που διοργάνωσε ο Σύλλογος Καρκινοπαθών και Φίλων ΟΜΟΥ Ροδόπης Δύναμη Ψυχής με θέμα η πρόληψη του καρκίνου του προστάτη και τρεις κύριους ομιλητές. Η μερίδα πραγματοποιήθηκε στην αίθουσα Γεώργιος Παυλίδης της Περιφερειακής Ενότητας Ροδόπης που διοργάνωσε ο Σύλλογος Καρκινοπαθών και Φίλων ΟΜΟΥ Ροδόπης με θέμα η πρόληψη του καρκίνου του προστάτη και τρεις κύριους ομιλητές. Ένα πολύ σημαντικό κομμάτι που είναι η επιδημιολογία του καρκίνου του προστάτη από τον κύριο Εδωνόπουλο. Ο κύριος Στάκος θα μιλήσει για τις διαγνωστικές προσεγγίσεις που χρειάζεται να έχουμε σε αυτό το θέμα και στο τέλος η δικιά μου ομιλία θα αφορά εξ ολοκλήρου τις θεραπευτικές προσεγγίσεις καθώς επίσης και την παρακολούθηση που χρειαζόμαστε ανά έντοσα, ένα ανατρίμηνο ανάλογα την κυριότερα της πάθησής μας. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε, εκεί προσπαθούμε να χτυπήσουμε, να ευαισθητοποιήσουμε τον κόσμο να έρθει ακόμα πιο νωρίτερα στο ιατρείο μας. Η νόσος είναι μια νόσος θεραπεύσιμη, είναι μια νόσος, εγώ την αποκαλώ ένα μικρό χρυσόψαρο που κινείται ανάμεσά μας και δεν θέλουμε ποτέ να γίνει ένας μεγάλος καρχαρίας. Πρέπει να έρχεται ο ασθενής μας από τα 50 και μετά κάθε χρόνο, είτε συμπτωματικός είτε ασυμπτωματικός. Είναι ο τυπικός ετήσιος έλεγχος που θα πρέπει να γίνεται. Μην περιμένετε λοιπόν τα συμπτώματα να χτυπήσουν την πόρτα. Πρέπει να έρθετε τουλάχιστον από τα 50. Οι νέες αναφορές μιλάνε σε 40, θα πρέπει να παρακολουθείτε πρώτη φορά από τον ουρολόγο, έτσι ώστε να κάνουμε ένα σημείο αναφοράς, να ξέρουμε πού βρίσκεται ο ασθενής πριν χτυπήσει την πόρτα του. Η σημαντική μάλλον σχέση έχει ηλικία, το ηλικιακό μας περιβάλλον. Δηλαδή, όλοι μας, σχεδόν το 95% των ασθενών στα 90 μας θα αποκτήσουμε καρκίνο του προστάτη, αλλά θα είναι αδιάφορο πλέον, δεν θα χρειάζεται καν θεραπεία. Δεύτερος λόγος είναι η φυλή, δηλαδή η λευκή φυλή σε σχέση με τη μαύρη έχει μικρότερα ποσοστά. Θα σας φαίνεται περίεργα, αλλά έτσι είναι, ισχύει και αυτό το πράγμα. Αυτοί είναι οι κυριότεροι παράγοντες. Δεν υπάρχει κάποια αιτία όπως και σε κανέναν άλλο καρκίνο να πούμε φταίει αυτό το πράγμα. Ποια είναι τα συμπτώματα του προστάτη, πώς παρουσιάζεται ο προστάτης, ποια είναι τα ποσοστά ασθενών των ανδρών οι οποίοι πάσχουν από καρκίνο και γενικώς οτιδήποτε έχει σχέση με την γενική μορφή του προστάτη. Όχι. Τα συμπτώματα εξαρτώνται, θα τα ακούσετε κιόλας, αλλά τα συμπτώματα εξαρτώνται από το στάδιο του προστάτη. Μπορεί να είναι κάποια απλά συμπτώματα όπως ένας απλός προστάτης. Δυσκολία στην ούρηση, συχνούρια, λίγο κάψιμο κλπ. Αλλά μπορεί να είναι όμως και πολύ πιο σοβαρό όταν είναι προχωρημένος, πόνος στην πίελο, πόνος στα οστά, αδυναμία, ανορεξία. Όταν είναι πάρα πολύ προχωρημένα, τα πράγματα είναι φυσικά πιο δύσκολα. Εμείς προσπαθούμε να φέρουμε τον ανδρικό πληθυσμό να ξεκινήσει από νωρίς, τουλάχιστον 45 με 50 χρονών, να ξεκινήσει ένα follow-up, μια πρώτη εξετάσεις ουρολογικές και ένα PSA. Ώστε να μπορούμε να δούμε μη και τυχόν υπάρχει και αν υπάρχει κάποια περίπτωση να πιθανή ανάπτυξη καρκίνου. Με αποτέλεσμα, προστηματικό είναι η πρόληψη.
όσο πιο νωρίς βρούμε τον καρκίνο, τόσο πιο καλά θα μπορέσουμε να τον εντοπίσουμε. Γιατί ναι, μεν ο καρκίνος ακούγεται πάρα πολύ άσχημα στο αυτί, δεν ακούγεται καθόλου καλά. Αλλά ευτυχώς τα τελευταία 20 χρόνια έχουμε πάρα πολλά βήματα κάνει μπροστά στην αντιμετώπιση του. Από χειρουργική μέχρι και μόνο φαρμακευτική. Και μέχρι να μπορέσουμε να την κάνουμε και μια χρόνια νόσο, από εκεί που ήταν μία νόσος, όπως όλοι οι καρκίνοι, που είναι θανατηφόρα νόσος. Σίγουρα είναι η υγιεινή διατροφή. Θα αποφύγουμε τα πάρα πολύ λιπαρές τροφές, θα αποφύγουμε τα πολλά τηγανιτά, θα προτιμούμε να μας κρύπαν τροφές όπως είναι, πώς να το πω τώρα, η ντομάτα. Όχι, την τρώμε την ντομάτα, την κάνουμε λαδάκι, βοηθάει. Εντάξει, φρούτα, λαχανικά, σόγια. Γενικώς μια υγιεινή ζωή. Αυτό που λέμε μια υγιεινή διατροφή. Χωρίς να σημαίνει θα κόψουμε όλα τα υπόλοιπα, δεν θα τρώμε τίποτα. Γιατί στο τέλος θα κουραστούμε, θα πούμε, δεν μπορούμε να ζούμε χωρίς να τρώμε αυτό που μας αρέσουν. Αλλά προσεκτική, σωστή υγιεινή διατροφή. Να έχει βιταμίνες, βιταμίνε Α, βιταμίνη Ε, οι οποίες βοηθούν. Βιταμίνη D, ηλιοφάνεια που βοηθάει στους ηλικιωμένους. Όλα αυτά βοηθούν στην πρόληψη. Θα εστιάσουμε στον καρκίνο του προστάτη. Θα μιλήσουμε για κάποια επιδημιολογικά δεδομένα, ότι είναι από τους πιο συχνούς καρκίνους και μάλιστα ο νούμερο ένας συχνότητα στον άντρα που είναι από τα 50 και πάνω. Έχει ξεπεράσει πλέον και τον καρκίνο του πνεύμονα. Αλήθεια είναι ότι είμαστε πλέον και στην υπερδιάγνωση. Έχουμε πολλά διαγνωστικά εργαλεία για να το βρίσκουμε εγκαίρως. Και αυτό συνδράμει στο να βρίσκουμε καινούργια περιστατικά κάθε χρόνο. Έχουμε το PSA που είναι μια αιματολογική εξέταση, η οποία είναι μια εξέταση ρουτίνας για τα μικροβιολογικά εργαστήρια που πολύ νωρίς μπορεί να δείξει παθολογικές τιμές, να οδηγήσει τον ασθενή σε κάποιο ιατρείο και να γίνει πρώιμα ανίχνευση του καρκίνου του προστάτη. Και από εκεί πέρα είναι όμως και ο τρόπος ζωής μας δυστυχώς, γιατί σχετίζεται ο καρκίνος του προστάτη πέρα από την κληρονομικότητα και με τη διατροφή. Και δυστυχώς ο δυτικός τρόπος ζωής και η κρεατοφαγία και η έλλειψη άσκησης συνδράμουν με τη μεριά τους. Αλλά περισσότερο θα έλεγα ότι φτάσαμε σε μια εποχή μετά το 90, όπου πραγματικά προκύπτουν πάρα πολλά περιστατικά λόγω του εργαλείου του PSA. Ουσιαστικά θα γνωρίσουμε το PSA, θα συστήσουμε στον κόσμο την ετήσια εξέτασή του, τον ετήσιο έλεγχο έτσι κι αλλιώς σε κάποιο ουρολογικό ιατρείο, και μέσα από την ανίχνευση του παθολογικού PSA και τη διάγνωση προκύπτουν ορίσματα, προκύπτουν βιοψίες θετικές, χειρουργούνται ασθενείς και το πιο αισιόδοξο είναι ότι ο καρκίνος του προστάτη έχει μια ριζική θεραπεία. Έχει χειρουργείο όταν προσφέρεται ο ασθενής για χειρουργική επέμβαση και όταν η ηλικία του είναι μέχρι τα 75-76. Η ριζική θεραπεία είναι είτε η ρομποτική, είτε η λαπαροσκοπική, είτε το ανοιχτό χειρουργείο, η απομάκρυνση όλου του προστάτη αδένα μαζί με τις πυραδόχες κύστης. Και σε μεγαλύτερες ηλικίες ή στους ασθενείς που δεν προσφέρονται για ριζική θεραπεία, υπάρχει εναλλακτική ακτινοβολία και η ορμονοθεραπεία. Δηλαδή, μπορούμε να αντιμετωπίσουμε πολύπλευρα τον καρκίνο του προστάτη. Μέχρι τώρα κάναμε εκδηλώσεις που αφορούσαν τον γενικό πληθυσμό και τις γυναίκες. Είναι η πρώτη εκδήλωση αποκλειστικά για τους άντρες. Από ό,τι φαίνεται, έχουμε κόσμο. Ξεκίνησε καλά η εβδομάδα. Χθες ο διοικητής του νοσοκομείου μου είπε ότι έχει προσέλευση στην εξέταση τη μικροβιολογική, το PSA που γίνεται στο νοσοκομείο. Και από ό,τι φαίνεται και σήμερα έχει προσέλευση. Είναι πολύ ενδιαφέρον το θέμα, γιατί μην ξεχνάμε ότι στους άντρες είναι ο πρώτος σε συχνότητα καρκίνος που εμφανίζεται. Ελπίζουμε να ενημερωθούν και μάλιστα επειδή οι άντρες δεν είναι τόσο επιμελείς σε εξετάσεις τους όπως οι γυναίκες, ας ενημερωθούν οι γυναίκες και να προσπαθήσουν να πείσουν περισσότερο τους άντρες. Ο Σύλλογος Ελληνικός Ερυθρός Σταυρός Παράρτημα Κομωτινής, το Σώμα Εθελοντών Σαμαριτών Διασωστών και Ναυαγωστών Κομωτινής, πραγματοποίησαν στην κεντρική πλατεία επίδειξη αντιμετώπιση τροχαίου ατυχήματος, αποκορυφισμό θυμάτων και ακινητοποίηση αυτών. Επίδειξη αντιμετώπιση τροχαίου ατυχήματος, αποκορυφισμό θυμάτων και ακινητοποίηση αυτών πραγματοποίησε στην κεντρική πλατεία Κομωτινής ο Σύλλογος Ελληνικός Ερυθρός Σταυρός και το Σώμα Εθελοντών Σαμαριτών Διασωστών και Ναυαγωστών Κομωτινής. Τα δύο θύματα θα απεγκλωβιστούν από το όχημα με τη χρήση φορείου σκούπας, ενώ η ευγενική μοίρα θα είναι κινητοποιημένη από ένα διασώστη. Τα θύματα τροχαίου ατυχήματος πάντα αντιμετωπίζονται σαν πολυτραυματίες, οπότε η ακινητοποίηση της ευγενικής μοίρας και της σπονδυλικής στήλης είναι απαραίτητη. Γι' αυτό και για την ακινητοποίηση και μεταφορά του θύματος, το θύμα τοποθετείται στη σκληρή σανίδα πλάτης ή σε στρώμα κενού αέρος και έπειτα κινητοποιείται πάνω σε αυτά. Ακινητοποιείται εξ αρχής η ευγενική μοίρα και στα δύο θύματα. Η
Για τον συνοδηγό, ο απεγκλωβισμός θα γίνει με τη χρήση του γυλαίκου απεγκλωβισμού. Το γυλαίκο απεγκλωβισμού, εκτός από φυσιολογικούς σωματότυπους, μπορεί να χρησιμοποιηθεί και σε εγγύους, μικροκαμωμένους ή και σε παιδιά. Επίσης, είναι ιδανικό για την ακινητοποίηση των ισχύων και των σπασμένων λεκάνων. Έχει δημιουργηθεί για να ικανοποιεί δύο πρωταρχικούς στόχους. Πρώτον, την απλή και αποτελεσματική ακινητοποίηση της σπονδυλικής στήλης των ασθενών με υποψία τραυματισμού σε αυτήν. Το σώμα Σαμαριτών θα κάνει επίδειξη απεγκλωβισμό θυμάτων από τροχαίο ατύχημα. Έχουμε ετοιμάσει ένα σενάριο με δύο θύματα κάτω από το αυτοκίνητο και δύο θύματα μέσα στο αυτοκίνητο. Θα γίνουν όλες οι απαραίτητες ενέργειες από τους διασώστες ώστε να δει ο κόσμος κατά τη διάρκεια ενός τροχαίου πόση δουλειά και πόση εκπαίδευση χρειάζεται για να μπορέσουν να απεγκλωβιστούν τα θύματα μέσα από αυτό το τροχαίο. Το πιο σημαντικό είναι να καταλάβει ο κόσμος ότι το τροχαίο δεν είναι αυτό που απλά βλέπει στο δρόμο και το προσπερνά. Το τροχαίο είναι κάτι που έχει πολλή δουλειά για όλους τους εμπλεκόμενους φορείς και φυσικά είναι κάτι που δεν θέλει κανένας να μπλέκεται σε αυτό από τους διασώστες. Όλο το πρόγραμμα και η πρωινή εκπαίδευση πρώτων βοηθειών που κάναμε και το απογευματινό, ο απεγκλωβισμός από τροχαίο ατύχημα, εντάσσεται στην εβδομάδα δημόσιας υγείας που γίνεται σε όλη την περιφέρεια. Με τη βοήθεια 6 διασωστών θα κινητοποιηθεί με το γυλαίκο απεγκλωβισμού πάνω στη σκληρή σανίδα πλάτης και θα μεταφερθεί στο νοσοκομείο. Πάμε. Όση ώρα γίνεται η μεταφορά του τρίτου θύματος, ο επικεφαλής αντιλαμβάνεται την ύπαρξη καπνού στο κινητήρα του αυτοκινήτου. Αυτή η εξέλιξη δεν δίνει επιλογές πια στους διασώστες, παρά μόνο τον άμεσο απεγκλωβισμό του θύματος, όπου εξ αρχής παρήχαν ψυχολογική υποστήριξη. Πλέον κινδυνεύει να καεί το όχημα και κατά συνέπεια και το τέταρτο θύμα. Αμέσως ο διασώστης αφαιρεί τη ζώνη ασφαλείας από το θύμα και χρησιμοποιώντας τη διασωστική λαβή Rautek αφαιρεί άμεσα το θύμα από το όχημα σε ασφαλή περιοχή ώστε να μην κινδυνεύει από τη φωτιά. Ο Σύλλογος ΑΜΕΑ Περπατώ και ο Αθλητικός Σύλλογος Ηρώδικος συνέχισαν τις βιωματικές δράσεις στον υπαίθριο χώρο του κλειστού γυμναστηρίου Κομωτινής, ενημερώνοντας και ευαισθητοποιώντας μικρές ηλικίες για τα άτομα με αναπηρία και τις δράσεις τους. Συνέχισαν τις βιωματικές δράσεις στον υπαίθριο χώρο του κλειστού γυμναστηρίου Κομωτινής ο Σύλλογος ΑΜΕΑ Περπατώ και Αθλητικός Σύλλογος Ηρώδικος, ενημερώντας και ευαισθητοποιώντας μικρές ηλικίες για τα άτομα με αναπηρία και τις δράσεις τους. Βρισκόμαστε και εμείς εδώ προκειμένου να βοηθήσουμε όλη αυτή την εβδομάδα στην ευαισθητοποίηση μέσα από την εβδομάδα υγείας την οποία έχει διοργανώσει η περιφέρειά μας. Θεωρώ ότι όπως βλέπετε και εσείς είναι μια πάρα πολύ ωραία ευκαιρία ούτως ώστε τα παιδιά που είναι αυτό που λέμε και εμείς ο μέγιστος σκοπός μας να τους μεταδώσουμε την απαιτούμενη παιδεία ούτως ώστε να καταφέρουμε έτσι σιγά σιγά να αλλάζουμε τις κοινωνικές αντιλήψεις γύρω από ειδικά από το θέμα της αναπηρίας αλλά και φυσικά και μέσω του αθλητισμού. Εδώ λοιπόν σήμερα για δεύτερη μέρα από το πρωί βρισκόμαστε, υποδεχόμαστε τα νέα τα παιδιά προκειμένου να τους φέρουμε σε μία επαφή τόσο με την αναπηρία όσο και με τον αθλητισμό και τα άτομα με αναπηρίες. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που πραγματικά η συμμετοχή από το πρωί είναι σε μία αυξανόμενη ροή. Τα παιδιά έρχονται όπως βλέπετε και εσείς, το απολαμβάνουν, το χαίρονται. Οπότε νομίζω ότι ήταν μία πραγματικά πάρα πολύ καλή πρωτοβουλία από την περιφέρειά μας και ελπίζουμε και του χρόνου να είμαστε εδώ, να είμαστε περισσότεροι και να συνεχίσουμε με τέτοιες κοινές και πολύ ωραίες προτάσεις. Με αφορμή την εβδομάδα δημόσιας υγείας, το δεύτερο μειονοτικό δημοτικό σχολείο Κομωτινής, το πρώτο μειονοτικό δημοτικό σχολείο Ασωμάτου, το μειονοτικό δημοτικό σχολείο Λυκείου και το πρώτο μειονοτικό μικρό πιστού, πραγματοποίησαν βιωματικές δράσεις στην κεντρική πλατεία Κομωτινής, ενώ το γυμνάσιο Ξυλαγανής πραγματοποίησε διανομή αντιπουλικού ευαισθητοποίησης για μαθητές ΑΜΕΑ.
Βιωματικές δράσεις πραγματοποιήσει στην κεντρική πλατεία Κομωτινής με αφορμή την εβδομάδα δημόσια υγείας στο 2ο Μειονωτικό Δημοτικό Σχολείο Κομωτινής, το 1ο Μειονωτικό Ασωμάτων, το Μειονωτικό Δημοτικό Σχολείο Λυκείου και το 1ο Μειονωτικό Μικρού Πιστού. Ενώ το Γυμνάσιο Ξυλαγανής πραγματοποιήσει διανομή έντυπου υλικού ευαισθητοποίησης για μαθητές ΑΜΕΑ. Με την τάξη μου, που είναι η Σίγμα ΤΑΦ τάξη, κάναμε μία δράση στα πλαίσια της εβδομάδας για τη δημόσια υγεία που έχει διοργανωθεί για τα άτομα με προβλήματα όρασης, για τα άτομα που είναι τυφλά. Το ετοιμάσαμε μαζί με τους μαθητές μου, που θέλανε να κάνουν ένα παιχνίδι, το οποίο είχαμε παίξει παλιότερα και στο σχολείο. Είναι ένας λαβύρινθος με τον οποίο προσπαθούμε να καλλιεργήσουμε την ενσυναίσθηση των συμπολιτών μας και των συμμαθητών μας για το πώς μπορεί να αισθάνεται ένα άτομο με προβλήματα όρασης. Του κλείνουμε λοιπόν τα μάτια και του δίνουμε οδηγίες και προσπαθούμε να το καθοδηγήσουμε και να το βοηθήσουμε να περάσει το λαβύρινθο με επιτυχία. Και καταλαβαίνουμε και εμείς που το παίζουμε το παιχνίδι πώς μπορεί να αισθάνεται ο συνάνθρωπός μας και πώς εμείς μπορούμε να τον βοηθήσουμε. Πόσο δύσκολα αισθάνεται και τι μπορούμε εμείς, γιατί που παίρνουν και συνέντευξη μετά, κάνουν κάποιες ερωτήσεις στα παιδιά, τι μπορούν να κάνουν για να βοηθήσουν καλύτερα. Ευχαριστούμε πολύ και ελπίζουμε να περάσατε καλά. Είμαστε από το Γυμνάσιο Ξυλαγανής. Στο πρόγραμμα Αγωγής Υγείας μετέχει η Δευτέρα Γυμνασίου, είναι 17 μαθητές. Έχουμε αναλάβει στα πλαίσια αυτής της δράσης το πρόγραμμα Βιώσιμη Κινητικότητα των Ανθρώπων με Αναπηρία. Τα παιδιά μας δουλέψανε πάνω σε αυτό το θέμα αρκετά σε όλη τη διάρκεια των 4 μηνών που προηγήθηκαν. Έχουν κατασκευάσει κάποια στάντ τα οποία έχουμε εκθέσει και στην πλατεία σχετικά με την υποδομή που πρέπει να υπάρχει για τους ανθρώπους μας με αναπηρία. Αυτά που δεν πρέπει να βλέπουμε στους δρόμους, όπως το μη σεβασμό των ραμπών που υπάρχουν στα πεζοδρόμια ή αυτοκίνητα που δεν ανήκουν σε ανθρώπους με αναπηρία και παρκάρουν πάνω στα πάρκινγκ των ανθρώπων αυτών. Επίσης έχουμε αναδείξει δράσεις που γίνονται στο σχολείο με το Σύλλογο Περπατώ. Έχουν έρθει οι άνθρωποι και μας κάναν μια επίδειξη των δικών τους δραστηριοτήτων και μπόρεσαν και τα παιδιά τα δικά μας μέσα με αυτές τις δράσεις να ευαισθητοποιηθούν. Έχουμε ετοιμάσει κάποια φυλάδια ενημέρωσης με γενικούς και ειδικούς κανόνες ανάλογα την αναπηρία των ανθρώπων για το πώς πρέπει οι συνάνθρωποι να φέρονται στους ανθρώπους μας που είναι δίπλα μας και είναι πολλές φορές δικοί μας άνθρωποι, τις οικογένειές μας, οι συγγενείς μας, οι φίλοι μας. Πιστεύω ότι μέσα από αυτές τις δράσεις τα παιδιά έχουν μόνο να κερδίσουν, διότι όπως καταλαβαίνετε όλα ξεκινάνε από την παιδεία. Η ευαισθητοποίηση λοιπόν σε αυτές τις ηλικίες για μας είναι ό,τι το καλύτερο. Θέλουμε τα παιδιά μας να έχουν συνείδηση στον κόσμο στον οποίο ζουν, στην κοινωνία στην οποία ανήκουν και σε κάποια αντίστοιχη κατάσταση να μπορούν να βοηθήσουν τους συνανθρώπους τους. Συμμετέχουμε και εμείς στη δημόσια εβδομάδα, στην εβδομάδα δημόσιας υγείας και κοινωνικής μέρημνας με μια δράση που αφορά τα ΑΜΕΑ και ιδιαίτερα τα παιδιά με νοητική στέρηση. Επισκεφτήκαμε το ειδικό σχολείο Αλεξανδρούπολης με όλα τα σχολεία. Κάναμε μια δράση εκεί για την άνοιξη, ένα θέμα βατό για τα παιδιά με νοητική στέρηση. Γνώρισαν τα παιδιά τα δικά μας, τα άλλα παιδιά με διαφορετικότητα, συνεργαστήκαμε, τραγουδήσαμε, ζωγραφίσαμε, κάναμε κατασκευές, συγκινηθήκαμε πολύ. Θέλαμε να δείξουμε στα παιδιά ότι η διαφορετικότητα δεν είναι μόνο κινητικά προβλήματα και προβλήματα ακοής ή όρασης, είναι και τα προβλήματα της νοητικής στέρησης. Οπότε τα παιδιά ήταν κάτι διαφορετικό εκεί. Τα παιδιά μας τραγούδησαν. Είδαν πώς λειτουργεί ένα ειδικό σχολείο, είδαν εγκαταστάσεις, είδαν τους χώρους, είδαν εκπαιδευτικούς, είδαν ότι οι αναλογίες είναι διαφορετικές, συνήθως είναι ένας εκπαιδευτικός, ένα παιδί εκεί. Συγκινήθηκαν πολύ και είπαμε ότι θα το ξανακάνουμε. Είναι μια πολύ καλή αφορμή ώστε τα παιδιά να νιώσουν ότι υπάρχει κάτι το διαφορετικό εκεί έξω, γιατί συνήθως εκπλήσονται, τρομάζουν και διστάζουν όταν βλέπουν το διαφορετικό. Ελπίζω να βοηθήσαμε και εμείς το να
γνωρίσουν τα παιδιά μας όλη αυτή την κατάσταση που κάποια στιγμή ίσως συναντήσουν έξω. Ο νόμος περί αναδοχής και υιοθεσίας επιταχύνει τις διαδικασίες και μειώνει δραστικά το χρόνο αναμονής που έφτανε έως τα 6 χρόνια λειτουργώντας αποθαρρυντικά για πολλά ζευγάρια που τελικά κατέφευγαν σε παράνομες μεθόδους. Με το νέο νόμο θα απαιτούνται 8 έως 12 μήνες για την ολοκλήρωση της διαδικασίας. Αυτό δήλωσε μεταξύ άλλων αναπληρώτερη υπουργό κοινωνική αλληλεγγύη, Θεανό Φωτίου, επισημένοντας ότι η αναδοχή είναι πιο γρήγορη, ενώ η υιοθεσία, επειδή είναι νομική πράξη και περνά από δικαστήριο, εξαρτάται και από την ημερομηνία που ορίζεται. Παράλληλα, όπως τόνιζε, ισχυροποιείται επιστημονικά και θεσμικά όλη η διαδικασία προς το συμφέρον του παιδιού, ενώ διευκρίνησε ότι μέχρι τώρα οι καθυστερήσεις προέκυπταν από την ελλειπή στελέχους των κοινωνικών υπηρεσιών που αναλάμβαναν τις δύο αφετούμενες κοινωνικές έρευνες για την αναδοχή ή την υιοθεσία. Όσο περνούν οι μέρες και ενημερώνεται κοινή γνώμη για το τι ακριβώς κάνει αυτό το νομοσχέδιο, παραπληροφόρηση θα υποχωρεί η κυρία Φωτίου. Σύμφωνα με την αναπληρώτρια Υπουργό Κοινωνικής Αλληλεγγύης, η πρώτη έρευνα είναι για την καταλληλότητα του ζεύγους για αναδοχή ή υιοθεσία. Στο νέο νόμο προβλέπεται προθεσμία 3 μηνών. Η δεύτερη έρευνα αφορά το αν το συγκεκριμένο ζευγάρι είναι κατάλληλο για το συγκεκριμένο παιδί που έχει επιλέξει. Κατά την ίδια, οι χρόνοι που ορίζονται είναι αρκετοί εφόσον υπάρχει κοινωνικός λειτουργός διαθέσιμος. Αυτό ήταν και το μεγάλο πρόβλημα. Ήταν πολύ ελλειπής στελέχους των υπηρεσιών, των ιδρυμάτων, των υπηρεσιών, των περιφερειών, συνολικά περίπου 80 νομικών προσώπων δημοσίου δικαίου και υπηρεσιών. Μέχρι να υπάρξει κοινωνικός λειτουργός, περίμενες. Τώρα διευρύναμε το σώμα των κοινωνικών λειτουργών και από άλλες κοινωνικές υπηρεσίες όπως από τους Δήμους, αλλά και από ένα καινοτόμο θεσμό που ψήφισε πέρσι η Βουλή, το Σύνδεσμο Κοινωνικών Λειτουργών Ελλάδος, καταστώντας τον ΝΥΠΗ ΔΔΔ ανώτατη αρχή απόδοση άδεια ασκήσεως επαγγέλματος και ανώτατη αρχή πειθαρχικών ελέγχων. Ο ΣΚΛΕ θα δημιουργήσει σώμα πιστοποιημένων κοινωνικών λειτουργών στα 13 περιφερειακά τμήματά του, οι οποίοι θα αναλαμβάνουν τις κοινωνικές έρευνες εκθέσεις εφόσον οι υπηρεσίες των περιφερειών ή των ιδρυμάτων δηλώνουν ότι δεν μπορούν να το κάνουν εντός 15 ημερών συμπλήρωση, κυρία Φωτίου. Στη συνέχεια, αναπληρώτερη υπουργός κοινωνικής αλληλεγγύης υπογράμμισε ότι δημιουργούνται 3 ψηφιακά αρχεία. Ψηφιακό Μητρό Ανηλίκων που θα τηρείται στο Εθνικό Κέντρο Κοινωνικής Αλληλεγγύης. Το κάθε παιδί ξέρει να πάει στιγμή με την ενηλικίωσή του, τη στήριξη του και την καταγωγή του. Ηλεκτρονικό Μητρό Υποψήφων Αναδόχων ή Θετών Γονέων που θα πρέπει να περάσουν τις δύο ασφαλιστικές δικλείδες των κοινωνικών ερευνών και μία τρίτη επιμόρφωση για τη γονεϊκότητα, το πώς θα συμπεριφερθούν. Μητρό με τις εγγεγραμμένες αναδοχές και υιοθεσίες. Σε ερώτηση σχετικά με το τι ισχύει με τα ομόφυλα ζευγάρια, η κυρία Φωτίου απάντησε μεταξύ άλλων. Είναι τα εύκολα που μπορούμε να πετροβολήσουμε. Το σύμφωνο συμβίωσης μπαίνει ως εκδοχή για ψηφιότητα μόνο αναδόχων, όχι για υιοθεσία, γιατί η υιοθεσία διέπεται από τον αστικό κώδικα και εκείνη η ρητή υποχρέωση να είναι έγκαμο το ζεύγος. Αυτό που κρίνεται στις κοινωνικές έρευνες και την επιμόρφωση των γονέων είναι η ίδια ποιότητα των υποψήφιων γονέων, όχι το φύλο τους. Να περάσουμε να δούμε τώρα την πρόβλεψη του καιρού σε όλη την περιφέρεια της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Ο καιρός στην Κομωτινή. Για αύριο Παρασκευή, ο καιρός προβλέπεται νεφελώδης. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 10 έως 19 βαθμούς Κελσίου. Οι άνεμοι θα πνέουν βόρειο-ανατολική με ένταση από 1 έως 4 βοφόρ. Στο σημείο αυτό έφτασε το τέλος το κεντρικό δελτίο ειδήσεων της τηλεόρασης του Art Channel Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Επόμενη προγραμματισμένη ενημέρωση γύρω στα μεσάνυχτα. Από όλους εμάς, καλό σας βράδυ.